Απεχθάνομαι να ακούω τους χτύπους της καρδιάς μου που μου υπενθυμίζουν αδιάκοπα ότι ο χρόνος της ζωής μου είναι μετρημένος. Γι' αυτό βλέπω πάντα κάτι μακάβριο στις μπάρες των μουσικών μέτρων που χαρακώνουν τις παρτιτούρες. Αλλά οι μεγαλύτεροι δάσκαλοι του ρυθμού κατόρθωσαν να επιβάλλουν σιωπή σε αυτή τη μονότονη και προβλέψιμη κανονικότητα και να μετατρέψουν τη μουσική τους σε ένα μικρό περίγωνο, χρόνου εκτός χρόνου.